Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς δημιουργούμε ένα οριζόντιο σύστημα κατεωνητήρων. Ξεκινάμε ένα νέο έργο, πηγαίνουμε σε καρτέλα κομβικό μοντέλο πυρόσβεσης και επιλέγουμε ρυθμίσεις συστήματος για το οριζόντιο σύστημα με κατεωνητήρες. Στο πεδίο γενικά ορίζουμε το όνομα του συστήματος, σύστημα σωλήνωσης, χαλιδοσωλήνας, και επιλέγουμε και τον όροφο στον οποίο βρίσκεται. Αν θέλουμε, αλλάζουμε το σχετικό υψόμετρο που βρίσκονται οι σωλήνες του συστήματος. Γενικά, οι ρυθμίσεις που υπάρχουν σε αυτή τη φόρμα μπορούμε να τις δούμε αναλυτικότερα στην βοήθεια. Πατώντας το ερωτηματικό πάνω δεξιά, οδηγηθήκαμε στο σωστό σημείο της βοήθειας, όπου βλέπουμε αναλυτικά για κάθε πεδίο κομμάτια του κανονισμού, πίνακες κλπ. Στη συνέχεια ορίζουμε την κλάση κινδύνου, επιλέγοντας την κλάση κινδύνου από τον πίνακα 3 του ELOT. Βρίσκεται η ελάχιστη πυκνότητα κατεωνισμού. Για μεσαίο κινδύνου είναι 5 χιλιοστά ανά λεπτό. Εάν αλλάξει η κατηγορία κινδύνου, αλλάζει και το DEMIN. Εάν επιλέξουμε το βελάκι, οδηγούμαστε στην βοήθεια, στην οποία βρίσκουμε τον πίνακα 3. Βλέπουμε ότι για μεσαίο κινδύνου έχουμε 5 χιλιοστά ανά λεπτό κατεωνισμό. Πάλι από τον πίνακα 3 του ELOT βλέπουμε την ελάχιστη επιφάνεια κατεωνισμού που είναι 144 τετραγωνικά μέτρα. Βλέπουμε για κατηγορία κινδύνου όμικρον ήτα 2. Η ελάχιστη επιφάνεια κατεωνισμού είναι 144 και βλέπουμε και την ελάχιστη πίεση λειτουργίας του κατεωνητήρα που είναι 0,35 μπαρ. Προχωράμε σε χαρακτηριστικά του κατεωνητήρα. Ο κατεωνητήρας επιλέγεται με τρεις τρόπους, είτε από τον πίνακα 37α του ELOT, είτε από το χρήστη ορίζοντας το K και το Q, είτε από το χρήστη πάλι ορίζοντας το K και το PS. Όταν επιλέγουμε κατεωνητήρα από τον πίνακα 37α, έχουμε δύο επιλογές, 80 και 115. Πατώντας το βελάκι πηγαίνουμε στον πίνακα του κανονισμού, όπου βλέπουμε για την κατηγορία κινδύνου όμικρον ήτα έχουμε 80 ή 115. Έχοντας το K γνωστό και το PS, την ελάχιστη πίεση λειτουργίας γνωστή, 0,35, υπολογίζεται η ελάχιστη παροχή νερού, QS, από τον τύπο K επί ρίζα PS, και αυτή είναι ίση με 47,33 λίτρα ανά λεπτό. Το πρόγραμμα μας δίνει δύο περιπτώσεις επιπλέον, να ορίσουμε το K και το Q, οπότε μπορούμε να ορίσουμε κάποιο διαφορετικό K, έστω από κάποιον κατεωνητήρα που βρούμε στην αγορά, και την ονομαστική παροχή του νερού, σύμφωνα με τα φυλάδια του κατασκευαστή. Από αυτές τις δύο τιμές προκύπτει η πίεση λειτουργίας του κατεωνητήρα. Αντίστοιχα και στην περίπτωση 2, ορίζουμε το K και την ελάχιστη πίεση λειτουργίας, οπότε προκύπτει η ελάχιστη παροχή νερού του κατεωνητήρα. Επιστρέφουμε στην πρώτη περίπτωση, από τον πίνακα 37α του ELOT. Βλέπουμε μία ειδοποίηση. Μας λέει ότι η πυκνότητα κατεώνησης του συστήματος που έχουμε βάλει είναι 3,94, ενώ η ελάχιστη πυκνότητα σχεδιασμού είναι 5. Για να αντιμετωπίσουμε αυτή την απέτηση μπορούμε να κάνουμε δύο πράγματα. Το πρώτο είναι να αλλάξουμε κατεωνητήρες με μεγαλύτερη παροχή, και το δεύτερο και πιο λογικό είναι να πυκνώσουμε τους κατεωνητήρες στο πεδίο χωροθέτησης κατεωνητήρων. Εδώ βλέπουμε την απόσταση μεταξύ των κλάδων και μεταξύ των κατεωνητήρων. Θα πυκνώσουμε τους κλάδους
και βλέπουμε σε απόσταση 3,1 μέτρα η πυκνότητα κατεώνησης είναι 5,09 χιλιοστά ανά λεπτό. Στη χωροθέτηση κατεωνητήρων υπάρχει ένας πίνακας, στον οποίο βλέπουμε για την κατηγορία κινδύνου Omicron H οι αποστάσεις οι μέγιστες S και D είναι 4 μέτρα. Αυτές τις αποστάσεις βλέπουμε στο πρόγραμμα, 4 και 4. Και η μέγιστη επιφάνεια ανά κατεωνητήρα είναι 12 τετραγωνικά μέτρα. Πράγματι εδώ ΑS max ίσον 12 τετραγωνικά μέτρα. Για τις νέες διαστάσεις που δώσαμε, D και S, έχουμε επιφάνεια κάλυψης κατεωνητήρα Α1S ίσον 9,3 τετραγωνικά μέτρα. Τέλος, πηγαίνουμε στις παραμέτρους μάγου δημιουργίας κομβικού μοντέλου. Ορίζουμε πώς θα είναι η διάταξη των κλάδων, μονόπλευρα, αριστερά-δεξιά ή αμφίπλευρα, η τροφοδοσία, αν είναι ακραία ή κεντρική. Ορίζουμε αριθμό κλάδων, αριθμό κατεωνητήρων ανακλάδο, ύψος κρέμασης κατεωνητήρα, φορά κρέμασης κατεωνητήρα, πάνω ή κάτω, και στο πεδίο προαιρετικές επιλογές στο σχεδιαστικό σκαρίφημα. Ορίζουμε τι θα φαίνεται στο σκαρίφημα, αν θα φαίνονται οι διάμετροι των σωληνώσεων και πώς, τα μήκη των σωληνώσεων, ονόματα κόμβου και παροχές σωλήνα και αν θα φαίνονται η επιφάνεια κατεώνησης του κάθε κατεωνητήρα. Τελειώσαμε από αυτή τη φόρμα και πηγαίνουμε στο κόμβο σύστημα 1. Εδώ χτίζεται το λογιστικό φύλλο του κομβικού μοντέλου, έχοντας ορίσει σωστά τις μεταβλητές στην προηγούμενη φόρμα, ρυθμίσεις συστήματος, επιλέγουμε μάγους δημιουργίας και ναι, το εργαλείο δημιούργησε χωρίς καμία προσπάθεια από το χρήστη το πλέγμα του κομβικού μοντέλου και τέλος μπορούμε να επιλέξουμε 3D σκαρίφημα, στο οποίο βλέπουμε το δίκτυο κατεωνητήρων στο χώρο και τις διάφορες διαστάσεις και πληροφορίες που είχαμε επιλέξει στις ρυθμίσεις του συστήματος. Στο δεύτερο μέρος θα μιλήσουμε για το λογιστικό φύλλο εργασίας, το οποίο δημιουργήθηκε στο πρώτο μέρος. Θυμίζουμε πώς το δημιουργήσαμε. Για αρχή θα διαγράψω αυτά που είχα δημιουργήσει, θα τα επιλέξω όλα και διαγραφή σωληνώσεων. Στη συνέχεια επιλέγουμε μάγος δημιουργίας και πατάμε ναι. Οι παράμετροι που χρησιμοποίησε ο μάγος βρίσκονται στις ρυθμίσεις συστήματος και περισσότερες πληροφορίες μπορούμε να βρούμε στην βοήθεια παράμετροι μάγου δημιουργίας κομβικού μοντέλου. Οι αποστάσεις μεταξύ των κατεωνητήρων ορίστηκαν στις ρυθμίσεις συστήματος στο πεδίο χωροθέτηση κατεωνητήρων και περισσότερες πληροφορίες μπορούμε να βρούμε στην βοήθεια χωροθέτηση κατεωνητήρων. Επιστρέφουμε στο λογιστικό φύλλο. Κάθε σειρά είναι ένα κομμάτι σωλήνα και κάθε στήλη είναι μία ιδιότητα του σωλήνα. Επίσης κάθε σωλήνα ορίζεται από δύο κόμβους, γι' αυτό μιλάμε για κομβικό μοντέλο. Για παράδειγμα, ξεκινάμε από την πρώτη γραμμή, όπου η πρώτη σωλήνα ξεκινάει από τον κόμβο 1 και καταλήγει στον κόμβο ε1. Στη συνέχεια, από τον κόμβο ε1 πάμε στον κόμβο ε1R, που είναι ανέβασμα. Στη συνέχεια, από τον κόμβο ε1R πάμε στον κόμβο Χ11, μετά από τον κόμβο Χ11 στον κόμβο S11, που είναι ανέβασμα προς τα πάνω. Και με αυτόν τον τρόπο σχηματίζεται το κομβικό μοντέλο. Το δίκτυο φαίνεται πιο εύκολα στο 3D σκαρίφημα. Οι κόμβοι που το όνομά τους ξεκινάει από ε είναι σημεία εξισορρόπησης. Αυτό φαίνεται και στο λογιστικό φύλλο, όπου είναι τονισμένοι με κίτρινο. Και στην καρτέλα κόμβος 2 είναι ορισμένοι ως σημείο εξισορρόπησης.
Επιλέγω τον κόμβο Χ11. Η κόμβη με χρώμα γεμίζατο σε λευκό είναι απλή κόμβη, όπως βλέπουμε και στο χαρακτηρισμό στην καρτέλα κόμβος. Και αν επιλέξω ένα γκρι κελί, για παράδειγμα τον κόμβο S11, έχουμε επιλέξει ένα κατοικητήρα, όπως βλέπουμε στο χαρακτηρισμό. Στην επόμενη στήλη έχουμε το μήκος του σωλήνα, η οποία είναι η απόσταση μεταξύ των δύο κόμβων. Η επόμενη στήλη είναι το μήκος εξαρτημάτων, το ισοδύναμο μήκος. Αυτό υπολογίζεται από την καρτέλα σωλήνας. Επιλέγουμε τα κιάλια. Το πρόγραμμα έχει επιλέξει αυτόματα τα εξαρτήματα και το πλήθος. Εάν θέλουμε μπορούμε να τα αλλάξουμε. Και επιλέγουμε OK. Στην επόμενη στήλη έχουμε το ισοδύναμο μήκος του σωλήνα, το οποίο αποτελεί το άθροισμα των δύο προηγούμενων στυλών, 3 και 2,9, 5,9. Το ισοδύναμο μήκος είναι το μέγεθος που χρησιμοποιείται στους υδραυλικούς υπολογισμούς. Στη συνέχεια έχουμε την ποδική γωνία σωλήνα. Αυτό το μέγεθος αφορά μόνο τις οριζόντιες σωληνώσεις και όχι τις κατακόρυφες. Στην επόμενη στήλη έχουμε την κατεύθυνση σωλήνα, η οποία μπορεί να είναι οριζόντια, προς τα πάνω ή προς τα κάτω. Στην στήλη σωλήνας έχουμε τις σωλήνες που επιλέχτηκαν από το πρόγραμμα. Μετά εμφανίζεται μόνη της διάμετρος και ο πίνακας ο οποίος χρησιμοποίησε το πρόγραμμα για τον υπολογισμό της σωλήνας. Έπειτα έχουμε τον αριθμό κατοικητήρων που τροφοδοτεί αυτός ο σωλήνας. Η πρώτη σειρά είναι 9. Μετά έχουμε τον αριθμό κατοικητήρων στην δυσμενέστερη και στην ευμενέστερη περίπτωση. Αυτά είναι μηδενικά γιατί δεν έχουμε ορίσει ευμενέστερη και δυσμενέστερη περίπτωση. Το πρώτο κομμάτι τροφοδοτεί 9 κατοικητήρες. Αν πάμε στο σκαρίφημα, πράγματι το τμήμα 1ε1 τροφοδοτεί όλο το δίκτυο που έχει 9 κατοικητήρες, ενώ το τμήμα ε1ε1R τροφοδοτεί 3 κατοικητήρες. Πράγματι αυτό το τμήμα τροφοδοτεί το τμήμα του σωλήνα με 3 κατοικητήρες. Όλα τα δεδομένα που βλέπουμε στο σκαρίφημα, διάμετροι σωληνώσεων, μήκος, παροχή, ονόματα κόμβων είναι προαιρετικά και μπορούν να αφαιρεθούν ή να προσθεθούν στις ρυθμίσεις συστήματος στο πεδίο προαιρετικές επιλογές στο σχεδιαστικό σκαρίφημα. Επιστρέφουμε στην στήλη προϋπολογιζόμενος σωλήνας, κλάση κινδύνου DN. Βλέπουμε ποιους πίνακες χρησιμοποίησε το πρόγραμμα για να υπολογίσει τη διάμετρο του σωλήνα. Σημειώνουμε ότι το πρόγραμμα χρησιμοποιεί τη μέθοδο των πλήρων υπολογιζόμενων συστημάτων. Παρ' όλα αυτά, στην αρχική διαστασιολόγηση του σωλήνα κάνει αναφορά στους πίνακες των προϋπολογιζόμενων συστημάτων. Για παράδειγμα, η πρώτη σωλήνα είναι σωλήνας διανομής, οπότε θα χρησιμοποιηθεί ο πίνακας 31. Ο δεύτερος σωλήνας είναι σωλήνας κλάδου, οπότε χρησιμοποιείται ο πίνακας 30 και έχει 3 κατοικητήρες. Οπότε από αυτό το πίνακα υπολογίστηκε διάμετρος DN32. Τώρα θα επιλέξουμε τον κατοικητήρα S33 και θα τον ενεργοποιήσουμε. Στο φύλλο βλέπω την παροχή του και τις παροχές των σωληνώσεων που οδηγούν προς αυτόν τον κατοικητήρα. Ενεργοποιούμε και τον κατοικητήρα S32, οπότε βλέπουμε πως αυξάνουν οι παροχές προς τους κατοικητήρες. Στο 3D σκαρίφημα βλέπουμε επίσης τις παροχές. Τέλος, με κόκκινο φαίνονται οι ενεργοί κατοικητήρες και στο 3D σκαρίφημα και στο φύλλο εργασίας. Στο μέρος 3 θα δούμε πώς μπορούμε να ορίσουμε την υδραυλικά πλέον δυσμενέστερη και πλέον ευμενέστερη περιοχή του δικτύου ενός συστήματος πυρόσβεσης. Ξεκινάμε νέο έργο. Καρτέλα κομβικό μοντέλο πυρόσβεσης. Ρυθμίσεις συστήματος. Και για το παράδειγμά μας θα ορίσουμε διάταξη κλάδων αμφίπλευρα.
αριθμό κλάδων 6, αριθμό κατοικητήρων ανακλάδο 4, ύψος κρέμασης μισό μέτρο, φορά κρέμασης προς τα πάνω, ανέβασμα κλάδου μισό μέτρο και στο πεδίο χαρακτηριστικά κατοικητήρα, περίπτωση 1, και αφήνουμε K και QS ως έχουν. Οπότε η πυκνότητα κατεώνησης καλύπτει την απέτηση του DEMIN. Επιλέγουμε το κόμβο σύστημα 1 και με το εργαλείο μάγος δημιουργούμε το κομβικό μοντέλο. Στο σύστημα 1 που βρισκόμαστε θα δημιουργήσουμε το δυσμενέστερο σενάριο. Επιλέγουμε Enable, το κουμπί δυσμενέστερη και στο σκαρίφημα κάνουμε κλικ στους πιο μακρινούς κατοικητήρες. Αν κάνουμε υπολογισμό, υπολογίζονται οι παροχές του δικτύου. Στη συνέχεια κάνουμε έλεγχο συστήματος. Εδώ βλέπουμε ότι η επιφάνεια κατοικισμού του συστήματος α είναι ίσον 192 τετραγωνικά μέτρα, μεγαλύτερο από το α-min που είναι 144 τετραγωνικά μέτρα, το οποίο σημαίνει ότι έχουμε επιλέξει αρκετούς κατοικητήρες στο δίκτυο για το σενάριό μας. Όμως δεν έχουμε ορίσει ομάδα κατοικητήρων των 4. Επιστρέφουμε στο σύστημα 1. Επιλέγουμε ομάδα 4 και επιλέγουμε, όπως απαιτεί το πρότυπο, τους 4 πιο απομακρυσμένους κατοικητήρες. Επιστρέφουμε στους ελέγχους και βλέπουμε πως όλα είναι εντάξει. Στην βοήθεια βλέπουμε τη λογική επιλογής κατοικητήρων, όπου βλέπουμε κάποια παραδείγματα με επιλογή δυσμενέστερων κατοικητήρων και ομάδα 4. Στη συνέχεια θα προσεγγίσουμε την πλέον ευμενέστερη κατάσταση. Θα προσθέσουμε ένα σύστημα ακόμη, το σύστημα 2, και ρυθμίσεις συστήματος θα βάλουμε ό,τι είχαμε βάλει στο σύστημα 1. Συμπληρώσαμε τα πεδία, επιστρέφουμε στο σύστημα 2 και πάλι με τον μάγο δημιουργούμε το κομβικό μοντέλο. Επιλέγουμε τους ευμενέστερους κατοικητήρες, επιλογή ευμενέστερη και κάνουμε κλικ στους ευμενέστερους κατοικητήρες. Κάνουμε υπολογισμό για να δούμε τις παροχές. Μετά επιλέγουμε τα 4 ευμενέστερα με την επιλογή ομάδα των 4. Ο τρόπος επιλογής φαίνεται στην βοήθεια. Στην ευμενέστερη επιφάνεια κατοικισμού επιλέγουμε έλεγχη συστήματος και βλέπουμε ότι όλες οι συνθήκες είναι σωστές. Τα δύο αυτά συστήματα μπορούμε να τα δούμε και σε 3D σκαρίφημα.